Φίλες, φίλοι, δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα, δεν έχει ξαναγίνει παγκοσμίως. Σήμερα είμαστε με τον Expideus και χτυπάμε 50.000 ευρώ σε μετεωρίτες. Μείνετε μαζί μας. Πόσο κάνει αυτός? Γιάννη, αυτοί πάνε με το γραμμάριο, αν ευρώ ένα γραμμάριο, που σημαίνει ότι εδώ πέρα μιλάμε για έναν χονδρίτη λιθομετεωρίτη που μπορεί να έχει αξία από 1 έως και 30 και 50 ευρώ το γραμμάριο. Ο συγκεκριμένος είναι ένας τύπου L4, έχει ποσοστά σιδήρου μέσα, σιδηρών νικελαίου και ευγενών μετάλλων, μπορεί να είναι γύρω στο 3.000. 3.000. Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Κρατάω στα χέρια μου ένα μετεωρίτη αξίας 3.000 ευρώ. Αυτό δεν είναι μία πέτρα, ένα σιδηρομετάλλευμα όπως πολλοί νομίζετε. Μπορεί κάποιοι από εσάς να έχουν σκάψει και να έχουν βγάλει τέτοια δείγματα από το έδαφος και να τα έχουν πετάξει. Αλλά σήμερα εμείς είμαστε εδώ για να μάθετε ότι αυτά είναι ένας κανονικός θησαυρός. Αν θυμάστε, πριν από λίγες μέρες είχαμε ανεβάσει ένα επεισόδιο όπου επισκέφθηκα το φίλο μου τον Τάκη Θεοδοσίου στο Ελληνικό Μουσείο Μετεωριτών. Εκεί κάναμε κάποια περιήγηση, μιλήσαμε για τους μετεωρίτες, μιλήσαμε ότι είναι δυνατό να μπορούμε να βρούμε αυτά τα πράγματα με ανιχνευτές μετάλλων. Ναι, βέβαια. Και ο Τάκης ναι μεν έχει δουλέψει με ανιχνευτές παλαιότερα, κάποιας πιο παροχημένης τεχνολογίας. Έχεις βρει και κάποια δείγματα εδώ μετεωριτών και με ντέους έχεις δουλέψει. Ναι, ναι. Έτσι. Αποφάσισες όμως να προχωρήσεις για να κάνεις το επόμενο βήμα στον εξοπλισμό σου. Πράγματι, πιστεύω ότι ο Expideus, με τα αυτά που ξέρω από φίλους συναδέλφους, είναι ίσως ο ιδανικός ανιχνευτής για αναζήτηση μετεωριτικού υλικού. Ο Τάκης, παιδιά, έχει δει τους συναδέλφους του στο εξωτερικό, ειδικά από την Αμερική, οι οποίοι ψάχνουν και βρίσκουν μετεωρίτες με τον Expideus. Και πρόσφατα με τον Deus 2, το οποίο έχει πάρα πολλές βελτιώσεις, όπως σας έχω δείξει σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Έτσι σήμερα είμαστε εδώ, έχουμε συνολικά μετεωρίτες πόσης αξίας, φιλετάκι? Περίπου 45 με 50.000 ευρώ το μετεωριτικό υλικό που έχουμε σήμερα, Γιάννη, εδώ. Έχουμε 50.000 μετεωρίτες εδώ μέσα σε αυτά τα σακουλάκια και έχουμε έρθει για να σετάρουμε το μηχάνημα, να δούμε πώς χτυπάει τα διαφορετικά είδη μετεωριτών και να φτιάξω ένα πρόγραμμα, 1, 2, 3, όσα χρειάζεται δηλαδή, ούτως ώστε ο Τάκης να μπορεί να βγαίνει έξω και ανάλογα αυτό που ζητάει, αυτό το μετεωρίτη που ζητάει, να βάζει και το ειδικό πρόγραμμα. Θα πειράξουμε τις ρυθμίσεις, αυτό τα παρέχει ο Expideus και θα τον κάνουμε όσο γίνεται πιο τέλειο, πιο βαθύ, πιο καθαρό σήμα για αυτά τα οποία ζητάς εσύ. Ναι. Σε ευχαριστώ, Γιάννη. Αναμένω και εγώ με ανυπομονησία τα τεστ που θα κάνουμε σήμερα εδώ πέρα. Και για μένα είναι κάτι που με εξητάρει, είναι τιμή μου, δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με αυτό το αντικείμενο, το οποίο είναι ένας πραγματικός εναλλακτικός χρυσός, θα έλεγα. Σίγουρα είναι ένας χρυσός εναλλακτικός και στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι είναι ελάχιστοι που έχουν ασχοληθεί να το καλυμπράρουν αυτό που λέμε ανιχνευτές μετάλλων για αναζήτηση όλων των τύπων μετεωριτών, από τους πιο απλούς μέχρι τους πιο σπάνιους. Πιστεύω είναι κάτι μοναδικό λοιπόν αυτό που θα επιχειρήσουμε σήμερα με τον Γιάννη Κυρίτσι και ελπίζω ότι το τελικό αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει. Να είσαι καλά, είσαι ένας επιστήμονας στο είδος σου και εγώ είμαι στους ανιχνευτές μετάλλων. Έχω φέρει εδώ διάφορα είδη πετρωμάτων για να μπορέσουμε να σετάρουμε το μηχάνημα να διαχωρίζει αυτό που είναι το κεραμίδι, η σιδηρόπετρα, να διαχωρίζει σκουπίδια όπως είναι τσίγκος, σίδερος, αλουμινόχαρτα και να έχουμε τις πιο διαυγείς τέλειες ενδείξεις για αυτόν εδώ το θησαυρό. Φίλες, φίλοι, δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα, δεν έχει ξαναγίνει παγκοσμίως. Σήμερα είμαστε με τον Expideus και χτυπάμε 50.000 ευρώ σε μετεωρίτες. Μείνετε μαζί μας. Και ξεκινάμε, φίλε Τάκη, με το jackpot των μετεωριτών εδώ. Είναι ένας πολύ ιδιαίτερος μετεωρίτης από την Ρωσία, ο Ντρονίνο, ένας σπάνιος αταξίτης. Παρόμοιο υλικό, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, σου είχα πει, είχε βγει στην δημοπρασία πριν 2 χρόνια, αυτό ο Κρίστης. Μάλιστα. Σαν υλικό. Είναι λοιπόν ένα πάρα πολύ σπάνιο σε χημική σύνδεση σίδηρων μετεωρίτης. Αλλά έχει και νικέλιο, πρέπει να έχει μέσα. Σαφέστατα, κάποιες πλάκες το έχουν έως 30% νικέλιο, κάποιες άλλες μόλις 5% 6%.
Να ξέρεις ότι ο ανιχνευτής με τις πολλές συχνότητες θα είναι πιο επιλεκτικός για το νικέλιο, δηλαδή οι ενδείξεις που θα βγάλει Ναι. θα τείνει να διώξει το σίδερο και να μας βγάζει ευγενές μέταλλο. Δηλαδή πιάνει το καλό μέσα στο ευγενές μέταλλο με τη γρηγοράδα στην ανάλυση που έχει, με την υψηλή συχνότητα, με το multi-frequency. Αυτό είναι αυτό που αναζητούν οι περισσότεροι κυνήγοι μετεωρητών παγκοσμίως όταν ψάχνουν για μετεωρίτες. Είναι αυτά πιο όμορφα ίσως δείγματα που θα μπορούσε να δει κανείς και να βρει με έναν ανιχνευτή μετάλλων όπως είναι ο Ντέους. Πιστεύω ότι αυτά τα υλικά είναι ο λόγος στον οποίο ψάχνουμε με ανιχνευτές μετάλλων και τους ανακαλύπτουμε και σε βάθη άνω του μισού ή και του 1 μέτρου περίπου. Για αυτά τα υλικά έχει νόημα να ψάξουμε. Ναι, ναι. Okay. Οπότε να ξεκινήσουμε από αυτό το... Βεβαίως. Από αυτό τον ελέφαντα εδώ να πω. Ένας μίνι ελέφαντα. Και τι αξία θα μπορούσε να έχει αυτό? Αυτό κατά προσέγγιση η εκτίμηση είναι γύρω στα 8 με 10 χιλιάρικα. 10.000 ευρώ. Ναι. Το είδατε? Αυτό κάνει 10.000 ευρώ. Και το βάζουμε και μέσα στο νάιλον που δυσκολεύει πιο πολύ τα πράγματα, γιατί το καλύτερο θα ήταν να είχε υγρασία, να έχει γείωση με το έδαφος, έτσι. Σαφέστατα. Λοιπόν, εγώ το χτυπάω τώρα. Αυτό μου δείχνει ενδείξεις ευγενές μέταλλο. Θέλω να τα δείξω και στην κάμερα. Και δουλεύω στο γενικό πρόγραμμα. Έχω κάνει κάποιες αλλαγές. Τα ακούτε τι κάνει? Δεν είναι βέβαια απόλυτα όπως μία λύρα που έχει πιο καθαρό ήχο. Έχει και πιο σταθερές ενδείξεις όταν κάνουμε αυτά τα κάθετα, οριζόντια, χιαστή. Αλλά είναι ένα στόχοστάκι αυτός ο μετεωρίτης, τον οποίο στις ρυθμίσεις που έχω φτιάξει εδώ τον σκάβεις. Διαφέρει από το καθαρό ευγενές μέταλλο, διαφέρει από ένα σκουπίδι όπως ένα αλουμινόχαρτο. Βλέπεις εδώ αυτά τα σαραντάρια, οριζόντια, κάθετα, χιαστή. Το σίδερο, ένα καρφί που έχουμε εδώ. Έχει χαμηλά νούμερα. Ο τσίγκος έχει ασταθείς ενδείξεις, τα οποία θα τα δείξουμε και με τον παλμογράφο. Μία σιδηρόπετρα την έχω σχεδόν απορρίψει. Έχω ρυθμίσει να βγάζει αυτό το χαμηλό τόνο και αυτό το χαμηλό αριθμό, γιατί είμαι σίγουρος πως αν απορρίψω τις σιδηρόπετρες, κάποιοι μετεωρίτες που δεν έχουν μέταλλο μέσα θα μπορούμε να τους πιάσουμε πολύ δύσκολα. Και φυσικά τα κεραμίδια τα έχουμε κόψει απόλυτα. Σε αυτά τα πετρώματα λοιπόν δεν τα έχω απορρίψει πλήρως, αλλά θα μας βγάζει κάποια μηδενικά στην οθόνη, όπως βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, προχωράμε σε αυτό το υλικό. Θα παίξουμε λίγο με τις ρυθμίσεις. Πάμε να δούμε λίγο τους ήχους. Πάμε στο φίλτρο ήχου, είναι στο 3 και θέλω να ακούσουμε λίγο τον ήχο. Σου αρέσει αυτός ο ήχος περισσότερα ή αυτό? Πάμε στο πρώτο. Πάμε στον πρώτο. Εδώ. Για το μετεωρίτη είναι αυτός ο ήχος καλύτερος. Ναι. Ωραία. Πάμε να κάνουμε κάτι άλλο. Να βάλουμε αυτόματη ρύθμιση εδάφους όπως έχουμε. Αν βάλουμε χειροκίνητη δεν έχουμε καμία διαφορά. Σταθερότητα εδάφους είμαστε στο 2. Είμαστε μια χαρά. Νομίζω πως ό,τι αφορά το πρώτο πρόγραμμα είμαστε εντάξει. Έχω φτιάξει ένα πρόγραμμα βάσει του γενικού, είναι πολλών συχνοτήτων και θα σου δουλεύει καλά σε σημεία τα οποία έχει υγρασία ή έχει βρέξει. Σημαντικό και αυτό. Το επόμενο βήμα θα προχωρήσω σε ένα πρόγραμμα με κάποιες ρυθμίσεις για στεγνό χώμα, να δούμε τι διαφοροποίηση θα έχουμε και στο τέλος θα βάλουμε και τον παλμογράφο, ο οποίος είναι το κρυφό μας χαρτί, είναι ο άσος στο μανίκι για τον XP-Deus. Ο παλμογράφος μπορεί να ξεχωρίσει πολύ καλύτερα, ας πούμε, το σίδερο, το τζίγκο, το αλουμινόχαρτο από τα νούμερα τα στατικά που έχουν όλοι οι ανιχνευτές. Θα γίνουν αυτά όμως σιγά σιγά. Προχωράμε. Θέλω να ακούσεις αυτόν τον ήχο και να μου πεις ποιος σου κάνει καλύτερα. Αυτός ο ήχος ή αυτός ο ήχος? Νομίζω ο δεύτερος.
προς το παρόν. Αυτός. Νομίζω ναι. Όχι αυτός. Πάμε πάλι στον πρώτο. Νομίζω αυτός. Να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Αυτό ή αυτό. Το πρώτο. Αυτά δύο τώρα. Ή αυτό. Το πρώτο αυτά τρία. Πάμε πάλι στο δεύτερο. Δεν σ' αρέσει αυτό. Το πρώτο στα τρία, ναι. Πάμε στο πρώτο. Δηλαδή πάμε εδώ. Εντάξει. Ωραία. Ωραία. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα πρόγραμμα το οποίο είναι βάση στη μονή συχνότητα. Ο ντέος μπορεί να υποδίεται και ένα μονοσυχνοτικό ανιχνευτή. Είναι σαν να έχεις ένα ντέος ένα δηλαδή τώρα. Αυτό το πρόγραμμα της μονής συχνότητας θα είναι καλό για στεγνό έδαφος. Ωραία. Οπότε θα το αποθηκεύσουμε σαν πρόγραμμα, ας πούμε, με κάποια ονομασία στεγνό παράδειγμα, έτσι, για να το θυμάσαι και να κάνεις και την επιλογή σου ό,τι σου αρέσει περισσότερο. Στο τέλος θα παίξουμε και με τη ρύθμιση εδάφους, κεραμίδι, σιδηρόπετρα, για να δούμε αν μας κάνει αυτόματο ή χειροκίνητο, αλλά εκεί θα βάλουμε τους μικρούς μετεωρίτες που έχουν χαμηλή αξία και είναι λιγότερη περιεκτικότητα σε μετάλλευμα. Γιάννη μου, μην το λες για χαμηλή αξία. Ό,τι έχουμε φέρει σήμερα εδώ πέρα, ανεξαρτήτως μεγέθους, είναι super duper σπάνια υλικά. Όχι, είναι αυτό όμως. Ναι. Πόσο αυτό κάνει? όμως είναι μέγεθος. Ναι. Έχουμε κάποια μικρά που να έχουν πολύ περισσότερη τιμή από αυτόν. Ωραία, ωραία. Θα δούμε και τους μικρούς. Δεν θέλουμε δηλαδή να χάσουμε τίποτα. Έτσι. Ακριβώς. Όλα αυτά έχουν μεγάλη αξία, αλλά εντάξει, αυτό είναι το jackpot. Αυτό είναι αυτά τα jackpot. Ένα. Ωραία, προχωράμε. Και άλλα τέτοια. Και προχωράμε, φίλε Τάκη, να σου κάνω ένα ακόμα πρόγραμμα βάσει των παραλιακών προγραμμάτων πολλών συχνοτήτων. Ο ντέος έχει 3 προγράμματα για την παραλία. Το ένα εξ αυτών είναι για την κατάδυση. Μπορείς να κάνεις δηλαδή κατάδυση έως και 20 μέτρα μέσα στην θάλασσα. Είναι πρωτοποριακό γιατί δεν υπάρχει άλλος ανιχνευτής στην αγορά, ο οποίος να παρέχει οθόνη, ανάλυση με αριθμούς όπως έχουν όλοι οι ανιχνευτές και τον παλμογράφο βέβαια, αλλά να μπορεί να κάνει και κατάδυση μέσα στο νερό έως και 20 μέτρα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν μετεωρίτες στο αλατό νερό. Υπάρχουν, αρκεί να τους βρεις εγκαίρως, θα έλεγα. Φύρονται σιγά σιγά. Μου έχεις πει για πτώση μετεωρίτη κάπου εδώ κοντά στην περιοχή. Ναι, πράγματι. Εντός θάλασσας. Βεβαίως και με πολύ μεγάλο κρατήρα, τον οποίο δεν μπορούσαμε ως τώρα να το ψάξουμε γιατί δεν είχαμε τα μέσα ούτε ανιχνευτές μετάλλων που να πηγαίνουν σε τέτοια βάθη. Μάλιστα. Οπότε ενδεχομένως εκεί στην παραλία ή και αν σε εξυπηρετεί μέχρι και 20 μέτρα να το χρησιμοποιήσεις αυτό το πρόγραμμα. Εδώ λοιπόν τι χαρακτηριστικά έχουμε, γιατί το παραλιακό μέσα στην επιλογή του χώματος, και θέλω να το δείξω, εδώ που το έχω βάλει βέβαια και τον παλμογράφο, σήμερα κάνουμε εδώ πολλά πειράματα, πολλές αλλαγές. Πατάμε χώμα και έχει μια ρύθμιση που λέει μαγνητικό έδαφος και λέει απορρίπτω. Αυτό Τάκη, ξέρεις τι είναι? Είναι η μαύρη άμμος, είναι τα ηφαιστειακά πετρώματα. Ωραία. Τα οποία μέσα έχουν μετάλλευμα και δεν θέλουμε να παρεμβάλλουν με την εργασία μας. Υπάρχουν πολλά τέτοια, Γιάννη, στην Ελλάδα. Εγώ το έχω εδώ στην απόρριψη και φεύγω, χτυπάω το μετεωρίτη. Ο οποίος εδώ μου δείχνει κάποιες γραμμές προς τα δεξιά, όχι βέβαια καθαρό ευγενές μέταλλο. Έχω καλό νούμερο εδώ. Θέλω να δω τη συμπεριφορά στο κεραμίδι. Αυτό είναι το έδαφος, το απορρίπτει. Ένδειξη εδάφους. Είναι εδώ σιδηρόπετρα, την απορρίπτει, εντελώς ησυχό, ένδειξη εδάφους. Ο μετεωρίτης σου δεν έχει μόνο νικέλιο μέσα, έχει και σίδερο. Αυτό κατάλαβα από αυτό που μου λέει ο παλμογράφος. Εδώ έχουμε την ένδειξη του τσίγκου, αλλά είναι πολύ πιο ασταθές από το μετεωρίτη. Εγώ μπορώ να το καταλάβω ότι δεν είναι κάτι τόσο καλό. Το αλουμινόχαρτο το έχω ρυθμίσει και σε άλλο τόνο να χτυπάει. Το δείχνει σαν άχρηστο. Έχουμε και τα χαμηλά νούμερα. Και στη λύρα έχουμε την πιο καλή ένδειξη. Δεξιά γραμμή και σταθερό αριθμό. Αυτό είναι στην απόρριψη του μαγνητικού εδάφους. Τώρα, αν το δεχτώ, δεν ξέρω. Θα κάνουμε ένα πέρασμα πάλι να δούμε. Λοιπόν, δέχομαι το μαγνητικό έδαφος και συμβαίνει αυτό το οποίο θα μπορούσαμε να φανταστούμε. Χτυπάμε το κεραμίδι, αλλά το βλέπουμε ότι είναι κεραμίδι. Έχει νούμερο εδάφους, όχι νούμερο μετάλλου. Αυτό είναι το νούμερο του εδάφους και αυτό είναι το νούμερο του μετάλλου.
Βλέπετε λοιπόν που το δείχνει στη δεξιά μπάντα. Εδώ είναι η σιδηρόπετρα. Και αυτή έχει εδώ αριθμό εδάφους, ευθεία γραμμή. Δεν θα αλλάξει τίποτα στα μέταλλα, απλά μπορούμε να πάμε λίγο πιο βαθιά. Οπότε σε αυτό το πρόγραμμα να βάλουμε μια σημείωση, αν έχεις να κάνεις με μαυρόπετρες, πατάς απόρριψη. Εξαιρετικά. Είναι ένα φίλτρο. Θα βάλουμε και τους πιο μικρούς μετεωρίτες που είναι πιο δύσκολοι. Το αποθηκεύω και προχωράμε να δοκιμάσουμε και κάποιον άλλο ή να κάνω και κάποιο άλλο πρόγραμμα αναλλακτικό. Νομίζω ότι με 3 προγράμματα είμαστε καλά. Ένα παραλιακό, ένα μονοσυχνοτικό, ένα πονοσυχνοτήτων. Πρέπει να είμαστε εντάξει. Θα βάλουμε και τους πιο μικρούς μετεωρίτες έναν θα τους εξηγεί ο Τάκης τι είναι, τι αξία έχουν, για να δούμε πόσο καλά μπορούμε να τους χτυπήσουμε. Και αν θα χρειαστεί θα κάνουμε αλλαγές για να το βελτιώσουμε. Ωραία, εξαιρετικά. Ανυπομονώ. Εδώ έχουμε έναν σε υψηλά ποσοστά μετάλλου και νικελίου χονδρίτη λίθο μετεωρίτη, ο οποίος χτυπάει αρκετά δυνατά με τον ανιχνευτή, τον Deus, και είναι ένα υλικό αρκετά μεγάλο σε μέγεθος, ευμεγέθης, για να μπορούμε να το ανιχνεύσουμε, πιστεύω, με ανιχνευτή. Είναι το νούμερο 7 από τα δείγματα που είχαμε σήμερα. Και σε τι αξία είμαστε εδώ? Εδώ η αξία του είναι γύρω στα 3 με 4 χιλιάρικα περίπου. Μπράβο. Είναι πάντως ισχυρά μαγνητικό και γι' αυτό έχει σίγουρα ισχυρά σιδηρονικελίου το μαγνήτη μου. Εδώ σε αυτό το σίδερο υπερισχύει κατά πολύ. Ναι. Ναι. Δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι, γιατί το δείχνει σαν δυνατό σίδερο, έτσι. Έχει μια πολύ σταθερή ένδειξη σιδήρου. Ναι. Και στο παραλιακό πρόγραμμα και στο μονή συχνότητας το πρόγραμμα. Για να δούμε. Στο μονή συχνότητας μάλιστα το πάει σαν έδαφος. Το βλέπω. Οπότε αυτό δεν έχει ένδειξη μετάλλου. Οπότε σημείωσε ότι για αυτό το μετεωρίτη, ναι, το καλύτερο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα πολλών συχνοτήτων. Για να δούμε εδώ ένα σπάνιο παλασίτη, όσο μπορεί να το χτυπήσει. Που είναι σίδηρο και έχει μέσα και κρυστάλλους βέβαια. Βέβαια είναι φλούδα. Είναι επίπεδο. Ναι. Τι περιεκτικότητες έχει αυτό μέσα? Τα ποσοστά σε νικέλαιο είναι σίγουρα πάνω από 6%. Είναι φτωχό γιατί περισκύει το σίδερο. Λοιπόν, είμαι στο πρόγραμμα μονής συχνότητας γι' αυτό και το χτυπάμε. Πάμε στο πρόγραμμα πολλών συχνοτήτων. Εδώ, επειδή είναι πιο γρήγορη η ανάλυση, μου πετάει και κάποιες ενδείξεις ευγενές μετάλλου. Ναι. Ενώ όταν θα πάω στο μονοσυχνοτικό, είναι καθαρά το σίδερο που υπερισχύει. Οπότε για αυτό το είδος μετεωρίτη, άμα ήταν λίγο πιο μεγάλος, ναι, θα μας πέταγε, βλέπεις ότι προσπαθεί να βγάλει και υψηλή, υψηλή ένδειξη στον ήχο και κάποια περιεκτικότητα που έχει μέσα. Για αυτό το είδος μετεωρίτη θα κρατήσω σημείωση ότι είναι πιο καλό το γενικό πρόγραμμα. Γενικό πρόγραμμα. Όχι το μονής συχνότητας. Το θυμάμαι και το έχω σημειώσει και το σημειώνουμε. Ωραία, ωραία. Βγάζουμε λοιπόν τον παλασίτη και πάμε σε κάτι μικρό αλλά καθαρά σίδηρο μετεωρίτη. Σίδερο. Ναι. Με ευγενή μέταλλα μέσα, υποτίθεται. Αυτός έχει καλύτερες ενδείξεις από το προηγούμενο. Ναι. Δηλαδή στον ήχο πάει και στο ευγενές. Είμαστε με 40 συχνότητα, δεν μπορούμε να καλυτερέψουμε το αποτέλεσμα. Έχουμε ταχύτητα 2, είμαστε μια χαρά. Ωραία. Αυτό έχει περισσότερο μέταλλο μέσα. Το ακούς εδώ, στις πολλές συχνότητες, 440, και πάμε τώρα στη μονή συχνότητα. Άκουσε το και εδώ. Εδώ είναι το παραλιακό, λάθος μου. Εδώ είναι το γενικό και εδώ είναι η μονή συχνότητα. Πάμε στη μονή συχνότητα. Είμαστε μονή συχνότητα. Το δείχνει λίγο στα σίδερο. Πάμε στις πολλές.
έχει πιο καλή ένδειξη. Όντως. Έχει πιο ψηλές νότες δηλαδή. Οπότε σημειώνεις για αυτό το είδος Ναι. πάλι καλύτερο είναι των πολλών συχνοτήτων. Πολύ συχνοτικό λοιπόν εδώ. Γιατί εδώ μιλάμε για ψήγματα, έτσι, δεν είναι, Ναι, δεν είναι είναι καθαρό μικρά μέταλλο. κομμάτια, λίγα εκατοστά διάμετρο. Πράγματι. Εδώ έχουμε έναν σπάνιο σιδηρομετεωρίτη, τον Wolf Creek από Αυστραλία. Είναι υλικά που έχουν πέσει εδώ και πολλές δεκάδες χιλιάδες χρόνια στη γη. Χτυπάει όμως αρκετά καλά με τις ενδείξεις με τον ανιχνευτή, τον Deus, τον XP. Και πιστεύω είναι ένα υλικά που επίσης θα μπορούμε να ψάξουμε καλύτερα να βρούμε στην Ελλάδα, μια και έχουν πολύ ιδιαίτερη και μεγάλη αξία σαν συλλεκτική. Πάλαιο μετεωρίτης. Είναι λίγο πιο παλιό, είναι 100.000 χρονών. Μάλιστα. Αλλά πάρα πολύ σημαντικό υλικό και θα είχα την περιέργεια να δούμε πώς χτυπάει σε αυτό άραγε. Ωραία. Γιατί υπάρχουν πολλά τέτοια ίσως και εδώ στην Ελλάδα. Ωραία. Για να δούμε. Ξεκινάμε με το γενικό, πολλές οι συχνότητες. Σίδερον εμέν. Έχω βέβαια και κάποιες υψηλές νότες. Άμα πάω στην μονή συχνότητα, πού βρισκόμαστε για να τα ακούσουμε. Εδώ έχουμε μία ένδειξη η οποία είναι καλή. Βγάζει και κάποιο 98. Πάμε στις πολλές συχνότητες. Τώρα, για αυτό το είδος Ναι. και τα δύο προγράμματα είναι εισάξια. Δεν βλέπω καμιά διαφορά να έχουν ένα μεταξύ τους. Και στα δύο δείχνει ήχο. Ο πρώτος ήχος ήταν πιο clear για μένα, πιο κρυστάλλινος. Ναι, εδώ είμαστε στο γενικό πρόγραμμα όπως το έχουμε φτιάξει και εδώ πάμε στο μονό όπως το έχουμε φτιάξει πάλι. Θα τα ακούσουμε και εδώ. Είναι λίγο πιο καλός ο ήχος εδώ. Ναι, σίγουρα. Ωραία. Θα έλεγα ότι εδώ είναι και λίγο πιο καλή η ένδειξη. Αυτό τι περιεκτικότητες έχει μέσα? Έχει αρκετά ποσοστά νικελίου. Έχει ψηλά ποσοστά νικελίου. Ναι. Είναι σίδηρο νικέλαιο στην ουσία με κάποια άλλα ευγενή μέταλλα. Τα οποία δεν θυμάμαι ακριβώς τα ποσοστά τους βέβαια απ' έξω. Εντάξει, Ωραία. προχωράμε. Πάμε στο επόμενο λοιπόν. Να σου δώσω κάτι μεγάλο. Ναι. Το οποίο μπορεί να μην το χτυπήσει και καθόλου. Αλλά θέλω να το δοκιμάσουμε, δεν έχει δοκιμαστεί εύκολα αυτό το υλικό. Είναι 4 βέστα που σου είπα. Πώς το λένε αυτό? Είναι ευκρίτης, αχονδρίτης. Ξέρεις εσύ ότι δεν έχει μέταλλο μέσα? Έχει πολύ λίγα ποσοστά. Πολύ λίγα ποσοστά. Αλλά Ένα δούλο θα το κάνει είναι, το θαύμα του. είναι ελαφριά μαγνητικό. Από περιέργεια και μόνο θέλω να δω αν το χτυπάει. Θα το κάνει το θαύμα του Θεός. Είναι το 2% των μετεωρητών. Εντάξει. Αυτό εδώ. Θα Η δούμε. κατηγορία του. Είμαι Μονή περίεργος. συχνότητα. Είμαστε με μονή συχνότητα. Ναι. Το αποτέλεσμα είναι πολύ, πολύ χαμηλό. Είναι χαμηλό. Δεν θα το σκάβες αυτό. Αν πάμε στις πολλές Ναι. συχνότητες, παρόλα αυτά δεν θα το σκάβαμε. Δεν το σκάβαμε. Όχι. Δεν έχει μέταλλο μέσα. Εκτός να ξέρουμε την περιοχή ότι είναι κρατήρας και πηγαίναμε περιμετρικά και. Να σκάβες στον κάθε ψήφιρο. Ναι, όταν είσαι επί τούτου, όταν πας στοχευμένα, Εκεί σίγουρα βοηθάει. όπως πας εσύ, γιατί ξέρεις που είναι οι πτώσεις των Ακριβώς. μετρητών, θα έχεις όλες τις εναλλακτικές για να δουλέψεις. Ακριβώς. Προχωράμε. Ωραία. Εδώ έχουμε άλλον ένα χονδρίτη με διαφορετική περιεκτικότητα σε σίδηρο νικέλαιο. Είναι ένας παλαιότερος χονδρίτης εδώ. Αρκετά μεγάλο κομμάτι θα λέγαμε και είναι το νούμερο 8 αυτούς χονδρίτες που είχαμε εξετάσει σήμερα με τον Deus. Η αξία του και εδώ είναι άνω των 5 ευρώ ανά γραμμάριο. Αν σκεφτεί κανείς ότι αυτό είναι το κομμάτι γύρω στα 300 με 400 γραμμάρια. Μάλιστα. Αν τα πάμε στα 2.000. Ναι. Είναι πιο παλιό κομμάτι, δηλαδή έχει μείνει στη γη αρκετά χρόνια. Ναι. Μπορεί μερικές χιλιάδες χρόνια και αυτό θέλουμε να δούμε πώς θα δείχνει κάτι τέτοιο. Αν Ωραία. ψάχνουμε στη χώρα μας να βρούμε. Ωραία. Ωραία. Είναι δυνατό αυτό σε σίδερο. Είμαι με το γενικό πρόγραμμα, το ακούς. Ναι, ναι. Μπορούμε να βάλουμε και το μονή συχνότητας. Αλλά εγώ θα προτιμούσα των πολλών συχνότητων. Ωραία.
Γιατί έχει πολύ πιο σταθερή αναγνώριση. Δηλαδή βλέπεις εδώ, δεν έχω αναγνώριση. Ναι, δεν έχει καθόλου. Ενώ θα πάω εδώ στις πολλές συχνότητες, έχω κάποια αναγνώριση. Σίδερο ναι μεν, Ναι. έτσι. Αλλά δεν θα το χάναμε. Ωραία. Κάνουμε ρύθμιση εδάφους. Είμαστε ήσυχοι δηλαδή με το εδαφός και πέφτουμε πάνω σε αυτόν τον στόχο και κάνει φασαρία όπως λέτε. Ναι. Το κεραμίδι δεν το έχουμε. Πολύ ωραία. Και κάποια ελαφριά μεταλλεύματα, τη σιδηρόπετρα. Τη σιδηρόπετρα την έχουμε, αλλά θα βλέπεις ενδείξεις μεταλλεύματος στην οθόνη. Θα μπορούσαμε και να την απορρίψουμε βέβαια, έτσι, να κάνουμε απόρριψη εδάφους πάνω στη σιδηρόπετρα. Έσβησα τη σιδηρόπετρα. Πάμε. Ωραία. Εδώ έχουμε κάποιους μη μεταλλικούς σε ποσοστά χονδρίτες λιθομετεωρίτες, οι οποίοι δεν χτυπούσαν παρά ελάχιστα με τις ενδείξεις που θέλαμε να πάρουμε για καθαρό διαχωρισμό. Είναι υλικά τα οποία φυσικά είναι πολύ πιο δύσκολο να βρει κανείς με έναν ανιχνευτή, αλλά σίγουρα θα υπήρχε, πιστεύω, τρόπος με πιο απλά προγράμματα να έχουμε αποτέλεσμα. Αυτούς τους περνάμε για να επιβεβαιώσουμε ότι δεν έχουν μέταλλο, δεν έχουν περιεκτικότητα μετάλλου. Σαν συνέπεια αυτού δεν περιμένουμε από τον πελάτη ο οποίος θα αγοράσει το μηχάνημα να έχει αποτέλεσμα με αυτό το είδος μετεωρίτη. Είναι μια εξασφάλιση στον πελάτη, γι' αυτό κάνουμε και αυτό το πείραμα. Ακριβώς. Για να ξέρουμε δηλαδή επί του πρακτέου πού είναι το αποτέλεσμα και πού δεν υπάρχει αποτέλεσμα λόγω του ότι δεν υπάρχει μέταλλο, δεν έχει περιεκτικότητα μετάλλου. Ναι. Αλλά για λόγους επιβεβαίωσης κάνουμε και το πείραμα αυτό. Ακριβώς. Είναι τα νούμερο 9, 8 και 10. Ωραία, προχωράμε. Αυτός εδώ δεν πρέπει να δείχνει. Θα το στεναχωρήσω. Δεν δείχνει. Ούτε στη μονή. Ναι. Κάτσε να δούμε, ρυθμισμένο με το χώμα είναι, εντάξει. Ούτε στις πολλές. Ωραία. Ούτε στα παραλιακά. Δεν νομίζω ότι το παραλιακό μας τα λέει καλά. Θα το κάνουμε μια ρύθμιση εδάφους, τώρα θα μας τα πει καλά. Και αυτός είναι ένας παλαιομετεωρίτης, Γιάννη. Ο Αλχαγκούνι από Δυτική Σαχάρα. Ναι. Οπότε μπορεί να μην δείχνει εύκολα σε αυτόν. Έχει πολύ χαμηλά ποσοστά σιδήρου. Δεν έχει μέταλλο μέσα, δεν το πιάνουμε. Ναι. Ωραία. Δεν υπάρχει τεχνολογία για να το πιάσουμε. Ωραία. Δεν το περίμενα και εγώ ότι θα το πιάνουμε αυτό, να με ειλικρινής, απλώς να το δοκιμάσω. Οι πρώτες μου προσωπικές εντυπώσεις, Γιάννη, από τα πειράματα με τα δείγματα που είχαμε σήμερα με τον ανιχνευτή των Expideus είναι ότι πραγματικά ο ανιχνευτής αυτός μπορεί να ανιχνεύσει και μικρά και μεγάλα δείγματα με υψηλά ποσοστά ευγενών μετάλλων και σίδηρο νικελίου. Εμάς φυσικά μας ενδιαφέρει κυρίως το νικέλιο και τα άλλα ευγενή μέταλλα και ότι τα διαχωρίζει με πολύ καθαρό κρυστάλλινο ήχο. Αυτή είναι τουλάχιστον προσωπική μου εντύπωση σε σχέση με όλα αυτά τα άλλα πειραματικά δείγματα που μας έφερες, που τα θεωρούμε σκουπίδια εμείς κατά την ανίχνευση και αναζήτηση μετεωριτών. Αυτό που παρατήρησα είναι πως και με τον παλμογράφο μπορούμε να έχουμε την έδειξη ότι είναι ένα κράμα ευγενούς μετάλλου. Πολύ διαφορετικό από ένα σκουπίδι όπως είναι ο τσίγκος εδώ που έφερα, ή το αλουμινόχαρτο ή ένα καρφί, τουλάχιστον όσο αφορά στους μετεωρίτες μεγάλης αξίας και στα είδη τα οποία βρίσκονται στον ελλαδικό χώρο. Γιατί πιστεύω ότι τα δύο πρώτα τα δυνατά κομμάτια είναι αυτά τα οποία ζητάμε εμείς. Ναι. Και τα άλλα τα έφερες εδώ για να κάνουμε το πείραμά μας και έφερες και κάποια φυσικά μη μεταλλικά. Απλά για να τα καταγράψουμε. Ακριβώς. Ότι δεν έχουν μεταλλική περιεκτικότητα, άρα ο πελάτης δεν περιμένει να χτυπήσει κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει δηλαδή ανιχνευτής πέτρας. Έχουμε ανιχνευτή μετάλλου. Όχι βέβαια. Έτσι. Ήταν αυτό που περίμενα και εγώ ως αποτέλεσμα πάνω κάτω και πιστεύω είμαι αρκετά ικανοποιημένος, έως πάρα πολύ ικανοποιημένος με τα αρχικά δείγματα και το πώς ξεχωρίζει καθαρά κρυστάλλινος ο ήχος στους μετεωρίτες. Βεβαίως. Σε όλες αυτές τις παραμέτρους που έχω περάσει, σε τρία διαφορετικά προγράμματα, ένα θαλάσσης, ένα πονό συχνοτήτων και διαβρεγμένο έδαφος και ένα μονής συχνότητας, το οποίο προσωπικά εμένα της μονής δεν μου άρεσε και τόσο πολύ το χτύπημα. Εσύ θα έχεις την εναλλακτική ή να κάνεις χειροκίνητη απόρριψη εδάφους, δηλαδή να πιάσεις το σήμα του εδάφους και να το κόψεις,
και παρακάτω αν αλλάζει το έδαφος να ξανακάνεις ρύθμιση εδάφους. Ναι. Αν το έδαφος λοιπόν είναι ήσυχο θα κάνεις χειροκίνητα, αν το έδαφος έχει αλλαγές θα το βάζεις αυτόματα. Αυτό είναι η τσάπ του γιου που λένε. Ωραία. Έχει να κάνει με το έδαφος, κάνεις μέτρηση για κάποια ας πούμε επιφάνεια εδάφους και εσύ κρίνεις ότι το έδαφος είναι ομοιόμορφο, κάνεις μια ρύθμιση και σε βγάζει για όλο το έδαφος. Αν κάνεις μια ρύθμιση και το μηχάνημα δουλεύει ανήσυχα, μπαίνεις, βάζεις συνεχής, τσεκάρεις δηλαδή το συνεχής, όπως θα δείξουμε και στην οθόνη και ξένιασες. Δεν ασχολείσαι δηλαδή με ρυθμίσεις, απλά ακούς τους ήχους, ερμηνεύεις τα νούμερα, βλέπεις τον παλμογράφο και λες σκάβω ή όχι. Δηλαδή ρυθμίσεις, εκεί που θέλω να καταλήξω. Ένα τέτοιο μηχάνημα μπορεί να προσφέρει στο χειριστή έρευνα χωρίς καμία αρρύθμιση. Ακριβώς, και αυτό είναι το ζητούμενο. Γιατί εμείς βρήκαμε τις επιλογές οι οποίες είναι καλύτερες για τους μετεωρίτες και τις κλειδώσαμε στη μνήμη, τέλος. Ο χειριστής δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Είναι μετά the easy job που λέμε. Ακριβώς. Τον βγάζεις και στο πεδίο και ψάχνεις. Το μόνο δηλαδή που θα είναι για σένα η επιτυχία για να βρεις μετεωρίτες είναι να είσαι στο πεδίο, να είσαι επί τούτου, να είσαι συστημένος όπως λέμε, Ναι. σε αυτό το χώρο στον οποίο έχεις κάποιες ενδείξεις ότι έχουν γίνει πτώσεις. Και φαντάζομαι εσύ είσαι ο νούμερο ένα ειδικός γι' αυτό. Σίγουρα έχω τις προσωπικές insider, αυτό που λέμε information, για να μπορέσουμε να δράσουμε και να μην πηγαίνουμε οπουδήποτε. Εσύ εκεί θα πας να ψάξεις και εγώ θέλω να τονίσω πως ο Τάκης είναι ένας φίλος μας. Μπορεί να έχετε βρει κάποια πετρώματα τα οποία είχαν κάποιες ενδείξεις περίεργες και να τα έχετε πετάξει. Αυτά μπορεί να μην είναι πετρώματα, μεταλλεύματα, σιδηρόπετρες όπως νομίζετε. Μπορεί να είναι μετεωρίτες. Ο Τάκης είναι ο ειδικός, μπορείτε να του στείλετε φωτογραφία, να σας πει αν αυτό είχε ενδιαφέρον να το δει και από κοντά. Θυμάμαι ότι το πρώτο τεστ που μου είχες πει είναι ο μαγνήτης. Ακριβώς. Αν δηλαδή αυτή την πέτρα που χτύπησε ο ανιχνευτής κολλάει ο μαγνήτης δυνατά απάνω, Ναι. είναι μια πρώτη ένδειξη ότι μπορεί να είναι μετεωρίτης. Μια πρώτη πολύ σοβαρή ένδειξη, Γιάννη, μια και το πάνω από το 96% των μετεωριτών έλκεται ή ισχυρά ή λιγότερο ισχυρά από έναν μαγνήτη. Ωραία. Εσείς μπορείτε να γκουγκλάρετε Ελληνικό Μουσείο Μετεωριτών για να δείτε τη δουλειά του Τάκη Θεοδοσίου. Έχει το ιδιόκτητο αυτό μουσείο. Είναι κάτι απίστευτο για τα ελληνικά δεδομένα. Το έχω δει σε ξένες χώρες. Στην Ελλάδα δεν το γνώριζα ότι υπάρχει τέτοιο μουσείο. Να είστε καλά. Μπράβο σου λοιπόν για αυτό. Εκεί θα βρείτε τα στοιχεία του, τα στοιχεία επικοινωνίας για να του στείλετε τις φωτογραφίες αν αυτό το πέτρωμα το πιάνει ο μαγνήτης. Γιάννη, πιστεύω ότι, σαν επίλογος θα το έλεγα εγώ σήμερα από τη δικιά μου πλευρά, ότι πιστεύω αυτό που κάνουμε σήμερα ήταν πρωτοποριακό, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και σε τουλάχιστον πανευρωπαϊκό επίπεδο, ίσως αν όχι παγκόσμιο, το να βάλουμε τόσους πολλούς διαφορετικούς τύπους μετεωριτών και να προσπαθήσουμε τον εξιντέους να καλυμπράρουμε και να μετρήσουμε, να υπολογίσουμε παραμέτρους. Βέβαια, γιατί είναι πρωτοποριακό, γιατί εδώ έχουμε μια βάση δεδομένων, έχουμε καταλήξει σε 3 προγραμματάκια, τα οποία είναι αρέστα για αυτή τη δουλειά. Και όποιος θέλει μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Ναι. Θα τα χρησιμοποιήσεις επί του πεδίου, θα προτείνεις αλλαγές, θα κάνουμε και κάποιες διορθώσεις σίγουρα. Σίγουρα, πιθανόν. Θα ήθελα να δω τα αποτελέσματά σου όμως. Τώρα αυτό είναι κάτι που με εξητάρει, με τριγκάρει πολύ αυτό. Αυτό θα είναι το επόμενο που θα περιμένουμε να δείξουμε και στους φίλους μας και στους φίλους σου από την ομάδα που χρησιμοποιούν ανιχνευτές μετάλλων στην Ελλάδα και όχι μόνο. Οπότε θα βγεις για έρευνα με τις κάμερες, θα καταγράφεις και πιστεύω θα έχουμε όμορφα ευρήματα γιατί Ναι. εσύ ξέρεις που θα πας να τα βρεις. Ναι. Ενώ εδώ οι φίλοι μας έψαχναν τυχαία για θησαυρό, για νομίσματα και έπεσαν σε κάτι και εν αγνία τους μπορεί να το πέταξαν και να ήταν όχι ο μίνι θησαυρός. Πολύ σωστά. Να Πολύ ήταν ο σωστά. θησαυρός που ζητάνε. Και μπορεί να βρει κανείς οπουδήποτε, να το τονίσω αυτό Γιάννη, οπουδήποτε μπορεί να βρει κάποιος μετεωρίτης, είτε χωμένος λίγα εκατοστά κάτω από το έδαφος, είτε και περισσότερα εκατοστά κάτω από το έδαφος. Ακριβώς. Άρα δεν έχουμε λόγο να μην συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Βεβαίως. Η έρευνα συνεχίζεται και θα περιμένω να δω όμορφα ευρήματα από τον Τάκη Θεοδοσίου. Tips by Κυρίτσης λέγεται η σειρά, αυτή είναι η λέξη κλειδί, είναι επεισόδια με σύντομες συμβουλές για το πώς μπορείτε να δουλέψετε εύκολα και γρήγορα τους ανιχνευτές μετάλλων σας. Και στο σημερινό επεισόδιο ήμασταν με τον καλύτερο όλων παγκοσμίως, τον Expideos 2 και χτυπήσαμε μετεωρίτες αξίας 50.000 ευρώ. Tips είναι οι συμβουλές και οι συμβουλές είναι τα προγράμματα τα οποία φτιάξαμε για σας σήμερα για να βρείτε μετεωρίτες. Πουθενά αλλού σε παγκόσμιο επίπεδο δεν υπάρχει αυτή η πληροφορία. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Ο Τάκης εδώ είναι ο φίλος μας. Μπορεί να σας αξιολογήσει, κοστολογήσει μετεωρίτες και ακόμα να σας βοηθήσει να τους διοχετεύσετε, να τους ρευστοποιήσετε. Να είστε καλά φίλοι. Εγώ ευχαριστώ Γιάννη μου. Γεια σας. Καλημέρα.